Η ώρα να υποδεχθώ τον Προκόπη Αγαθοκλέους. Καλησπέρα, Προκόπη. Καλησπέρα, Κώστα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ. Ξέρεις πόσο πολύ ήθελα να είσαι μαζί μας. Εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είσαι καλά και έρχεσαι λίγες ώρες πριν από το μεγάλο φινάλε του Αγίου Παϊσίου. Ναι, σήμερα, 9:50, το φινάλε, το τελευταίο επεισόδιο. Και αναρωτιέμαι, Προκόπη, είναι προφανής η απάντηση, φαντάζομαι, αλλά θέλω να την ακούσω από τα χείλη σου. Ποια είναι η γεύση που σου αφήνει όλη αυτή η ιστορία, αυτό το ταξίδι υποδιόμενο στον Άγιο Παΐσιο? Αφήνει μια τεράστια ευλογία, πρώτα και κύρια, και πέρα από αυτό που νιώθω εγώ, για μένα η μεγαλύτερη ευλογία είναι αυτό που μοιράζεται ο κόσμος μαζί μου και με όλους τους συντελεστές της σειράς, και έχω καταλάβει ότι ήταν η αφορμή αυτή η σειρά να δημιουργηθεί μια στροφή προς τα μέσα σε όλο τον κόσμο, στις ψυχές μας, δηλαδή σε αυτό το ταξίδι που ίσως κάπως έχουμε ξεχάσει τα τελευταία χρόνια. Νιώθω ότι έχουμε στραφεί λίγο, έχουμε γίνει πολύ εξωτερικοί ως άνθρωποι, και το μέσα, η ψυχούλα μας δηλαδή, είναι η ανθρωπιά μας ολόκληρη, και αυτό με κάνει να αισθάνομαι πολύ χαρά. Η δική σου ζωή άλλαξε μετά από αυτήν την ιστορία? Πώς δεν άλλαξε? Άλλαξαν οι αναφορές μου, άλλαξε η κοσμοθεωρία μου, άλλαξε ο τρόπος που σκέφτομαι και αντιμετωπίζω τα πράγματα, από το πιο δύσκολο μέχρι το πιο όμορφο και το πιο εύκολο. Πια έχω μια πολύ συγκεκριμένη αναφορά να στρέφομαι κάθε φορά για να ευχαριστώ, για να ευγνωμονώ και για να ζητώ βοήθεια. Τον Άγιο εννοείς? Τον Άγιο και δηλαδή έχεις πια αναφορά τον Άγιο Παΐσιο και σε ζωή σου? Έχω έναν τεράστιο σύμμαχο. Ναι, έχω έναν τεράστιο σύμμαχο και τεράστιο φίλο που οφείλω να ομολογήσω και δημόσια ότι ακούει και πολύ. Έχεις δηλαδή δει σημάδια? Έχω δει, δεν ξέρω αν έχω δει σημάδια, σας λέω αυτό που νιώθω. Αυτό που νιώθω είναι ότι δεν είμαι μόνος μου. Και δεν είμαι μόνος μου γιατί πρώτα και κύρια έχω μια ευλογημένη οικογένεια. Έχω τα παιδάκια μου, τη σύζυγό μου που με στηρίζουν, τους φίλους μου, όλους τους συναδέλφους και τους ανθρώπους που συναναστρέφομαι. Και εκεί που τα βρίσκω λίγο σκούρα, πάντα έρχεται μια προσευχή που κάπως τα πράγματα τα κάνει να φαίνονται πολύ πιο εύκολα. Άρα γιατί να μην λέω ότι μ' ακούει? Όπως έλεγε και ο παππούς μου μια φορά που είχε βρει μια μοναχή εκεί που δούλευε, ήταν πιστάτη στα δημόσια έργα, ήταν στην Κύπρο. Σκεπτόμενος άνθρωπος και πολύ έτσι, ήθελε, πάντα ψαχνόταν στα πράγματα, και εκεί που συζητούσε με μια μοναχή της λέει, ξέρεις τι θέλω να κάνω? Από αυτές τις 10 εντολές, λέει, που άφησε ο Χριστός, ο Θεός, τους ανθρώπους, παλεύω και αγωνίζομαι να τηρήσω έστω και μία. Αυτός ο αγώνας για μένα της πάλης του να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι και να αγαπήσουμε τελικά αλλήλους ως εαυτόν, είναι η μεγαλύτερη πάλη που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος. Και αν τον αναπαύει να εκκλησιάζεται καθημερινά και κάθε Κυριακή και να νηστεύει καλή ώρα, ας πούμε εγώ τώρα νηστεύω, πέρυσι δεν νήστευα, δεν ξέρω αν θα νηστεύω του χρόνου, αλλά φέτος είχα την ανάγκη να το κάνω και επειδή με αναπαύει το κάνω. Ο Θεός δεν είναι δάσκαλος με βέργα, είναι ένας άνθρωπος που μπορείς να τον κοιτάξεις σαν φίλο και σαν συμπαραστάτη. Αλλιώς δεν μπορείς να είσαι μαζί του αν τον βλέπεις σαν απειλή ή σαν... εννοείται ότι γνώρισα κόσμο που τον ήξερε, εννοείται ότι διάβασα πάρα πολλά γύρω από τον βίο του, εννοείται ότι συμβουλευτήκαμε, μέχρι και συγγενείς του συναντήσαμε, και εννοείται, Κώστα μου, ότι σε αυτό το ταξίδι της πολύ βαθιάς έρευνας δεν ήμουνα μόνος μου. Είχα συμπαραστάτες τον υπέροχο αγαπημένο μου φίλο Γιώργο Τσιάκα, ο οποίος με πρότεινε κιόλας για το ρόλο και έγραψε και το σενάριο, και τον Στάμο Τσάμι, τον σκηνοθέτη της σειράς, που χωρίς αυτόν δεν έκανα βήμα. Δηλαδή δουλεύαμε μαζί 12 ώρες την ημέρα και ο ίδιος ο Στάμος δούλεψε και τις διπλάσιες ώρες από μένα. Δηλαδή εγώ ήμουνα τεμπέλης μπροστά του. Άρα
σε όλο αυτό το όμορφο ταξίδι με τον Κώστα τον Τριανταφύλου στη φωτογραφία, με τη Μαρία Μαγκύρα στα κοστούμια, με τη Μαρία Μαρία Καραθάνου στα είναι πολλοί συντελεστές που συντέλεσαν την ομάδα, για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Και όλους τους υπέροχους συναδέλφους που δέναμε κάθε φορά στο σετ με τόση αγάπη και ξεπερνάγαμε όλες αυτές τις δυσκολίες. Δεν θα μπορούσα να κάνω βήμα χωρίς αυτούς. Άρα εγώ αυτό που νιώθω είναι ότι μία ομάδα δούλεψε με ευλογία και αγάπη για να βγει κάτι, που τελικά όλη αυτή η δουλειά και όλο αυτό το συναίσθημα που βάλαμε εμείς μέσα σε αυτό βγήκε προς τα έξω διάχυτο, γεμάτο και κατρακύλησε μες στον κόσμο δηλαδή και τους αγκάλιασε όλους. Δηλαδή, αυτό είναι φανερό το... Να γυρίσω αυτό το ευχαριστώ στον κόσμο δημόσια πραγματικά. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κόσμο που μας βλέπει αυτή τη στιγμή, αλλά και τον κόσμο που μας στέλνει και σε μένα και σε όλους τους συντελεστές της σειράς όλα αυτά τα χιλιάδες μηνύματα αγάπης που πολλοί κόσμος κάνει και μας στέλνει δηλαδή και μια συναισθηματική εξομολόγηση μέσα από τα μηνύματά του. Και αυτό είναι που καταλαβαίνω ότι γίνεται τελικά και είμαι τόσο χαρούμενος. Γιατί, να σου πω την αλήθεια, δεν το περίμενε και κανένας μας. Ότι ξέραμε όλοι ότι ο Άγιος Παΐσιος είναι ένας Άγιος που δόθηκε με απίστευτη αγάπη στον κόσμο, γιατί ακριβώς γνώρισε σε κάθε κύτταρο του εαυτού του το Χριστό, που είναι αυτό τελικά ο Χριστός. Η απήχηση του έχει να κάνει και με το ότι είναι ένας σύγχρονος Άγιος. Ακριβώς, δηλαδή, ήταν ένας σύγχρονος. Η αγιοκατάταξή του έγινε το 2015 και ακριβώς ένας από τους λόγους που έγινε τόσο νωρίς αυτή η αγιοκατάταξη από το Πατριαρχείο είναι γιατί είχε αυτή την αγάπη ο ίδιος προς τον κόσμο και μετά κάπως αυτή η αγάπη ήταν διάχυτη και μετά τον θάνατο. Όταν συναντάς κόσμο έξω, έχεις έρθει σε δύσκολη θέση ποτέ? Πια ο κόσμος δείχνει με θέρμη την αγάπη του. Και πολλές φορές αυτή η θέρμη είναι τόσο διάχυτη που, να σου πω την αλήθεια, επειδή πρώτη φορά μου συμβαίνει, δεν ξέρω, ξέρεις, έρχομαι σε λίγο δύσκολη θέση προσπαθώντας να το διαχειριστώ αυτό. Γι' αυτό σε ρωτάω, γιατί το φαντάζομαι. Ξαφνικά όλοι θα έρχονται πάνω σου. Ναι, γίνεται μια τεράστια έκφραση αγάπης. Τίποτα, Κώστα μου, εγώ θέλω να γυρίσω αυτή την αγάπη και θέλω να βρίσκω κάθε φορά τη δύναμη να τη γυρνάω αυτή την αγάπη προς τον κόσμο και εννοείται να αγκαλιάζω τον κόσμο που με αγκαλιάζει με αγάπη. Θυμάσαι κάποιο περιστατικό που σου έχει μείνει στο μυαλό από τις εκδηλώσεις θαυμασμού με του κόσμου? Ένα περιστατικό, ας πούμε, είναι μια κυρία που με πλησίασε με τις δύο της κόρες και δεν μπορούσε να μου μιλήσει από τους λυγμούς, από τα κλάματα. Ναι. Και δεν ήξερα κι εγώ πώς να το χειριστώ, γιατί δεν ξέρω, δηλαδή δεν μπορούσε να μου μιλήσει. Και την είχα πάρει έτσι μια αγκαλιά και της έλεγα μην κλαις, δηλαδή μίλησε, πες μου πώς νιώθει. Χρειάστηκε έτσι 2-3 λεπτά για να συνέλθει από μια βαθιά συγκίνηση που ένιωθε, η οποία εννοείται ότι με παρέσυρε και εμένα και δεν είχε τίποτε άλλο να μου πει παρά ένα τεράστιο ευχαριστώ για αυτό που συνέβη μέσα της. Και αυτό είναι, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω ακριβώς, Κώστα μου. Προσπαθώ και εγώ να βρω και τις λέξεις και τον τρόπο πια. Σειρά. Ξέρεις τι γίνεται, η θρησκεία μας, η πίστη μας μάλλον να το πω, είναι ζώσα. Είναι ζωντανή. Και όταν δουλεύτηκε μια τέτοια σειρά με τόση αγάπη και τόση ευλάβεια και βάθος σε αυτή τη ζωή του Αγίου, κατευθείαν ο κόσμος κάνει μια σύνδεση ότι είναι σχεδόν αδύνατο να μην είχαμε τη χάρη και τη συμβολή του ίδιου του Αγίου και εμείς δηλαδή τον ευγνωμονούμε γι' αυτό. Άρα ο κόσμος κάνει κατευθείαν αυτή τη σύνδεση, ότι ξέρεις, στο πρόσωπο αυτών των ανθρώπων κάπως υπάρχει μια... Ναι, εγώ θέλω να πω στον κόσμο ότι ούτε στο 1 εκατομμύριο είχα ακουμπήσει τον ίδιο τον Άγιο και τη ζωή του, αλλά ο αγώνας που δώσαμε όλοι γι' αυτό πια, δεν ξέρω, φτάνει στον κόσμο
ως αναγνώριση. Δηλαδή αυτό το αναγνωρίζει ο κόσμος και έρχεται αυτό και γυρνάει σε εμάς. Προκόπη, κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων υπήρξε κάποια έτσι μεταφυσική, ας πούμε, συνδιαλλαγή κατά κάποιο τρόπο, θα έλεγα? Να σου πω κάτι που το λέω πρώτη φορά και με κυνηγούσε έτσι συνέχεια καθ' όλη την διάρκεια των γυρισμάτων, Κώστα μου. Δεν ξέρω αν είναι μεταφυσικό, δεν είναι, αλλά ήταν ένα πολύ όμορφο σημάδι που εμένα κάθε φορά με γαλήνευε. Να, τώρα συγκινούμε. Ο ίδιος ο Άγιος αγαπούσε, είχε αυτό το πουλάκι, τον Όλετ, κάποια στιγμή, που κάπως έπαιρνε και έδινε πάρα πολύ αγάπη με ένα κοκκινολέμι, ένα πουλάκι, το οποίο το ταΐζε στην παλάμη του κλπ. Όποτε βρισκόμουν σε πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση στα γυρίσματα, ένας κοκκινολέμις βρισκόταν πολύ κοντά μου. Σοβαρά. Τι να σου πω τώρα, ένας κοκκινολέμις και λαϊδούσε πάνω σε ένα κεραμίδι ή πάνω σε ένα δέντρο. Και αυτό έγινε πάνω από 5 φορές σίγουρα. Όποτε στο γύρισμα ένιωθα έτσι δυσκολίες του γυρίσματος, γιατί είχαμε πάρα πολύ δύσκολα γυρίσματα εξωτερικά, χάναμε το φως, χάναμε τον ήχο, χάναμε, ξέρεις, γινόντουσαν πάρα πολύ δύσκολα πράγματα που πολλές φορές αυτά με έφεραν και εμένα λίγο αντιμέτωπο με τον ψυχικό μου κόσμο, δηλαδή με την υπομονή μου, ας πούμε, ας το πω. Εκείνες τις στιγμές βρισκόταν ένας κοκκινολέμις ο οποίος και λαϊδούσε. Απίστευτο. Και κάπως τον κοιτούσα και αγαλίαζα. Λοιπόν, σήμερα στο τελευταίο επεισόδιο είναι η κοίμηση του Αγίου Παϊσίου. Είναι η κοίμηση. Όπου, από ό,τι ξέρω, γιατί μιλάω και με άλλους που ήταν συντελεστές στη σειρά, ήταν μια μοναδική στιγμή το γύρισμα αυτής της σκηνής, έτσι. Ναι. Που ήσουν εσύ, όπου έπρεπε να παραδώσεις το πνεύμα σου και γύρω-γύρω οι μοναχές. Ναι. Δηλαδή ήταν μια πολύ έτσι, κατανυκτική στιγμή. Ήταν μια κατανυκτικότατη στιγμή, η οποία βιωνόταν από όλους μέσα στο σετ. Ήταν μια στιγμή, μπορώ να σου πω ότι εμένα με είχε συγκινήσει και με είχε παρασύρει η ενέργεια των παιδιών που βρισκόντουσαν στο σετ. Πρώτα και κύρια, από τις υπέροχες αυτές ηθοποιούς που ήταν στο πλάι μου και με υπομονή καθόντουσαν και κάναμε 6-7 λήψεις για αυτό το πράγμα από διαφορετικές γωνίες. Ύστερα από τον ίδιο το Στάμο και την καθοδήγησή τους αυτό με τους βοηθούς του, έγινε στα υπόγεια του μοναστηριού της Πεντέλης αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυτή η σκηνή ήταν από μόνο του ένα πράγμα κάπως δυνατό, και εννοείται ότι κάναμε και μία κοίμηση, όπως ακριβώς το είπες, ενός Αγίου ο οποίος παραμένει τόσο ζωντανός στις καρδιές του κόσμου και στις προσευχές του. Άρα ήταν σαν να ξεκινούσε εκείνη την ώρα κάτι. Αλλά νομίζω ότι σαν να έχεις ταυτιστεί και στη ζωή σου με αυτόν τον ρόλο. Δεν ξέρω, αυτό νιώθω εγώ. Δεν θέλω να σε φέρνω σε δύσκολη θέση. Η συγκίνηση τώρα, βέβαια, φαντάζομαι δεν είναι από δική μου ερώτηση, είναι λόγω της όλης... Σήμερα χάσαμε και έναν καλό φίλο. Στην Κύπρο. Συγγνώμη. Όχι, πιες λίγο νεράκι. Εντάξει, είναι λογικό να συγκινείσαι, γιατί ούτως ή άλλως μπαίνεις στο συναίσθημα. Σήμερα χάσαμε έναν καλό φίλο, έναν πρωτεργάτη του θεάτρου στην Κύπρο, τον Σπύρο τον Σταυρινίδη. Τίποτα. Ο Θεός να τον αναπαύσει. Εγώ ήθελα να του στείλω την αγάπη μου από εδώ. Συγγνώμη, Κώστα μου. Συγγνώμη. Αλλά... Πάρε το χρόνο σου, Προκόπη, πραγματικά πάρε το χρόνο σου. Φαντάζομαι ότι ήταν ένας φίλος ο οποίος έφυγε από τη ζωή. Ήταν ένας πολύ καλός φίλος, ήταν στην Κύπρο. Ένας από τους πατέρες του θεάτρου στην Κύπρο. Όλο το νησί τον εκτιμά και τον αγαπά πολύ. Για μας ήταν ο πατέρας, πέρα από ένας μεγάλος φίλος, ήταν ένας θεατρικός πατέρας, και θέλω να πω συλληπιτήρια στους οικείους του και σε όλο τον θεατρικό κόσμο της Κύπρου.